Τώρα κατάλαβα τι μου βρήκε. Τη σπιρτάδα που έχω στα μάτια. Ναι, τι με γελάτε, γιατί άμα τα νοικοκλίνω απότομα ανάβουν. Γι' αυτό έχω και μικρά ματοτσίνορα, καίγονται. Καλά, έχεις και φτιαχτό και με δει το κορίτσι με τίποτα πουλάρια, κοστούμια, έτσι. Και με δει. Αλλά μιλάμε, άσε. Αυτό δεν το είπα καλά. Καλά, μιλάμε, άσε. Κάτσε να βάλω καστόφωνο να φτιάχνουμε, κάτσε να δεις. Έχω κάνει και 20 μπάνια από το πρωί. Τι χωρίς να πρόσεχε. Εντάξει, μωρέ, τα ρίχνω πίσω. Το θέμα είναι πώς την κρατάνε τη γυναίκα. Ναι, γιατί την τελευταία φορά που βρεθήκαμε, εγώ είχα πάει, ας πούμε. Και αυτή ήτανε, ας πούμε. Εγώ δεν πήγαινα που ήτανε, νόμιζα ότι δεν έκανε. Αφού εγώ ήξερα ότι αυτή που ήταν εκεί που ήμουν. Δηλαδή, πώς, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Δηλαδή, εμείς είχαμε βρεθεί, είμαστε άτεστε. Και βρισκόμαστε άτεστο ντεόκαμαν. Και αγαπημένο μας τέτοιο. Είχαμε βρισκονταστεί, να πούμε. Δεν είναι ότι καθημερινάς που βρισκόμαστε άτεσταν και ο κόσμος που μας βλέποντοστάντασταν έλεγε, ορίστε τα παιδιά, πράγματι ήσατε. Μόνο αυτή εμένα μου έλεγε, ξέρω εγώ, εντάξει, είσαι κατώτερος και εμένα η παρέα μου και τέτοια. Δηλαδή, συγγνώμη, παρέα της, αυτά είναι όντα. Εγώ δεν είμαι όντο. Εγώ είμαι άοντο. Δεν είναι έτσι, ας πούμε, συγγνώμη, δεν είναι. Δεν κάνω εγώ να νιώσει αυτή κατώτερη και ξέρω τον τρόπο, Θα την πάω σε στέκια κουλτουριάρικα και καλά εγώ ότι πηγαίνω κάθε μέρα, καταλαβαίνεις. Να κάνω όπως καταλαβαίνω τα πάντα, να μην καταλάβει τίποτα αυτή και να με θαυμάσει. Πάμε να ακούσουμε τίποτα avant-garde μουσική, σύγχρονη μουσική. Κοίτα, κορίτσι μου, πώς άμεσα ενημερωνόμεθα από την τέχνη. Ένας κλάρος, δύο κλάροι, με τρεις κάνουμε κλαρόσπα. Όποτε αντιψηλιάζεται ο δεύτερος και φεύγει, αρεύω βιτσιάρι κλάρο ψόφο, ένας κλάρος που κλαρέ, κλάρισε κλαρό τώρα. Εκεί που γλάρισε από αψηλά βλέπει ένα γάβρο χαμηλά και... τον τρώει. Αχ, δολιά μάνα, γαμπρένα. Μα, δεν την πάω εκεί, να με περάσει για βλήμα. Άσε. Θα την πάω σε πιο in πράγματα, πάμε να ακούσουμε τίποτα ζάζ. Ζάζ, When we were time, when God is born, the baby son, for fire all the night. I was never wondered if I buy them. Summertime in Greece, very hot. Many fires up there for nation. Yeah. Why all the Greek people masturbation?
Σαν πας στην Καλαμάτα, στην Καλαμάτα. Δεν την πάμε ούτε. Σκυλάδικο πάμε. Αγάπη μου, σε αγαπώ, σε αγαπώ, γιατί σ' αγάπησα και επειδή εγώ σε έχω αγαπήσει, ποτέ, ποτέ, ποτέ δεν σε έχω μισήσει. Να δεις που εμείς οι δυο θα κάνουμε φοβερό γαμίσι. Μα δεν την πάω ούτε εκεί. Με περάσει για γυφτό. Στο κάτω-κάτω άλλο, εγώ και άλλο πατέρας μου. Την πάω σε κυριλέ μαγαζί. Μέτρα, παρακαλώ πάρα πολύ, αν έχετε την καλοσύνη, ένα μπουκαλάκι. Πού είσαι? Άδειο. Χρόνια τώρα περίμενα η μοίρα να σε φέρει, κορίτσι μου κοντά μου, να λάμψει σαν αστέρι. Μη βιάζεσαι να βγάζεις συμπιάσματα για μένα του κόσμου τα κουτσοπολιά, εγώ τα έχω χεσμένα. Μπορεί να είμαι και ροκάς, μπορεί και νιου όμως δεν είμαι κερατάς, φοράω απάτερες εκεί. Ομολογώ ήμουν εγώ, αβατός που ήρθε και δες το βράδυ και στου σπιτιού σου το σουτενό σου κάνα παφ μες στο σκοτάδι, γιατί με βλέπεις πλακατζής. Βάζω πλακάκια του λουτρού, βάζω βιδέ, βάζω λεκάνες, για τις αγάπες μου τις πλάνες. Ομολογώ, είμαι πανκιό και βάζω πατσουλιά, γιατί λατρεύω τα φρικιά και δεν γουστάρω τα τσουλιά. Θα την πάω ούτε. Θα την πάω καλύτερα σε όπερα. Το πετώπε ο παπαγάλος, ότι σ' αγκαλιάζει άλλος. Το πετώπε ο παπαγάλος, ότι σ' αγκαλιάζει